Κύριε Παπαναστάση, θέλω να ακούσω και την θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος αναφορικά με την υποχρεωτικότητα στους κλάδους της υγείας από τη μία και από την άλλη τι θα πρέπει να συμβαίνει στην περίπτωση που ο εργαζόμενος σε αυτούς τους χώρους όπου ο εμβολιασμός είναι υποχρεωτικός αρνείται να εμβολιαστεί. Απόλυση, μετακίνηση κάπου που δεν θα έρχεται σε επαφή με κόσμο, τίποτα από τα παραπάνω. Τι θέση σας? Εισαγωγικά να πω ότι η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας είναι ότι η αξία του οργανωμένου μαζικού εμβολιασμού στα λοιμώδη νοσήματα είναι πλέον επίτευγμα και κατάκτηση της ανθρωπότητας. Και είναι γεγονός ότι τα εμβόλια για τον COVID-19 έχουν ήδη αποδείξει την αποτελεσματικότητά τους απέναντι, αν θέλετε, στην αποφυγή της βαριάς εξέλιξης της νόσου. Εμείς από την πρώτη στιγμή κρούαμε τον κόδωνα του κινδύνου, δηλώνοντας πως χρειάζεται μασικός οργανωμένος εμβολιασμός με όλα τα ασφαλή εμβόλια. Κάτι που η κυβέρνηση δεν φρόντισε να εξασφαλίσει. Για την υποχρεωτικότητα τώρα είναι μια συζήτηση η οποία έχει ανοίξει για τα καλά και βλέπουμε και τις προεκτάσεις της. Είναι ένα θέμα, βέβαια, στο που αποσκοπεί αυτή η συζήτηση, τη στιγμή που είναι γνωστό ότι η διάρκεια της ανοσίας για τους εμβολιασμένους παραμένει άγνωστη. Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα και εμείς βάζουμε άλλους παραμέτρους μέσα. Επίσης, πού αποσκοπεί αυτή η συζήτηση τη στιγμή που η κυβέρνηση δεν έχει εξασφαλίσει τα αναγκαία εμβόλια ακόμα και για αυτούς που θέλουν να εμβολιαστούν ή ακόμα περισσότερο σε περίπτωση που αντιμετωπίσουμε το ενδεχόμενο να χρειαστεί τρίτη ή επαναληπτική δόση. Μάλιστα. Η προπαγάνδα τώρα για υποχρεωτικότητα με ποινές σε ένα συγκεκριμένο τμήμα του πληθυσμού έχει στόχο και δεν είναι καθόλου τυχαία. Σκοπός, κατά την άποψή μας και θέση μας, είναι ότι αυτό αποσκοπεί στο να τεκμηριωθεί και άλλο το αφήγημα της ατομικής ευθύνης και να απεμπολίσει η κυβέρνηση. Ναι, αλλά επειδή θα γίνει αυτό, ποια η θέση σας? Μα αυτό ακριβώς λέμε, ναι. Ότι αυτή τη στιγμή είναι ένα πλέγμα ολόκληρο. Ναι, στοχεύει. Η θέση μας είναι ξεκάθαρη και σας την είπα πρώτη στιγμή. Μαζικός εμβολιασμός με τεκμήρια, με την επιστημονική κοινότητα να στέκεται πραγματικά σε επιχειρήματα τα οποία εκπορεύονται μέσα. Η κυβέρνηση δεν είναι πρώτη φορά που κλωτσάει την ευθύνη από εκείνη και τη ρίχνει στους πολίτες. Η κυβέρνηση, να σας το πω ξεκάθαρα, στην κυβέρνηση δίπλα, στις επιλογές της κυβέρνησης, οι οποίοι δεν εδράζονται, αυτές οι επιλογές δεν εδράζονται πάντα σε επιστημονικά κριτήρια, είναι και επιστήμονες οι οποίοι και καθηγητές και άλλοι άνθρωποι της ιατρικής και της βιολογίας και της βιοτεχνολογίας, οι οποίοι στηρίζουν τις επιλογές της κυβέρνησης. Όλα αυτά δημιουργούν ένα κομφούζιο, λοιπόν, το οποίο, αν θέλετε, τροφοδοτεί και αυτή την τάση του μη. Καταλαβαίνω ότι είστε υπέρ των εμβολίων, αλλά κατά της υποχρεωτικότητας. Όχι, υποχρεωτικότητα. Πρέπει να δούμε τα πράγματα στην βάση του. Η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή προτάσει την υποχρεωτικότητα θέλοντας να αποφύγει τις ευθύνες της στο να ενισχύσει το δημόσιο σύστημα υγείας. Για παράδειγμα, προτάσεις οι οποίες είναι προτάσεις και απαιτήσεις της ιατρικής κοινότητας. Άρα λοιπόν δεν είναι αυτή τη στιγμή να βάλουμε τις ποινές ή ακόμα χειρότερα. Αυτά τα κοινικά, τις κοινικές θέσεις που εξέφρασε η κυρία Μιχαηλίδου για απολύσεις, τη στιγμή που η ίδια η κυβέρνηση δεν παίρνει τα μέτρα τα οποία θα ανακουφίζανε ή θα αντιμετωπίζανε αυτό το κύμα το οποίο φαίνεται ότι έρχεται. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχουν μεγάλες ευθύνες. Για παράδειγμα έχει στοχοποιηθεί η νεολαία. Η κυβέρνηση απευθύνεται σε αυτή τη νεολαία και, αν θέλετε, με την πιο γελία εκδοχή της ατομικής ευθύνης. Δηλαδή αυτοί που ενοχοποίησαν τη νεολαία που παρτάρει, που λέγανε, που χωρίς να σκέφτεται τους παππούδες, που κράτησαν κλειστά για σχεδόν 2 χρόνια τα σχολεία και τις σχολές, σήμερα έρχονται και τους δίνουν 150 ευρώ για να κάνουν ταξίδια και πολιτιστικές δραστηριότητες. Για να φύγουν από τις πιλωτές της Κυψέλης και του Παγκρατίου. Για να κάνουν την εκφυλισμός. Αν αυτό δεν είναι εξαγορά και ενίσχυση του ορθολογισμού ή όλα μαζί, τι είναι πια? Μάλιστα. Βέβαια, το πιο επικίνδυνο από όλα είναι...
ότι ο εμβολιασμός γίνεται αντικείμενο ανταπόδοσης και συναλλαγής. Αυτό πραγματικά είναι φοβερά επικίνδυνο και ίσως δούμε και τις ακόμη πιο έντονες επιπτώσεις του σε αυτά τα οποία έρχονται. Νομίζω ότι θα μου πείτε ότι είναι παρελκυστική αυτή η συζήτηση. Εσείς άλλωστε δεν συμμετείχατε στη διαδικασία. Καταψηφίσατε, σωστά? Ουσιαστικά εμείς εκφράσαμε τη θέση μας και δεν είναι τόσο το αν ψηφίσαμε παρόν ή καταψηφίσαμε. Θα σας πω μόνο ότι το βασικό στοιχείο το οποίο σκόπιμα αποκρύπτεται και αποσιωπείται είναι ότι τόσο η Νέα Δημοκρατία όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ αξιοποίησαν την υπόθεση Παπά προκειμένου να συντηρήσουν μια αποπροσανατολιστική αντιπαράθεση, το είπατε κι εσείς, και δεν είναι φυσικά και η μοναδική. Ήδη από το πόρισμα της προανακριτικής ζητούνταν η άσκηση ποινικής δίωξης για παράβαση καθήκοντας κατά συλλογή. Έπρεπε να πληρώσουν οι καναλάρχες για τις συχνότητες, για το δημόσιο αγαθό των συχνοτήτων. Βεβαίως και έπρεπε να πληρώσουν, αλλά το θέμα πάλι δεν είναι αυτό. Ας δούμε την πολιτική του διάσταση και όχι την οικονομική. Το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή ξεκαθάρισε ότι επιβεβαιώθηκε η θέση του, ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, κάτι που έκαναν και οι άλλες κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, κοινάλ, επεδίωξε με πολιτικές αλλά και άλλου είδους παρεμβάσεις να κάνει τι? Να ελέγξει την ενημέρωση αξιοποιώντας τόσο την κρατική ΕΡΤ όσο και τα ιδιωτικά κανάλια που ανήκουν σε επιχειρηματικούς ομίλους. Δηλαδή η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έκανε μια προσπάθεια, επιδίωξε μια αναδιανομή της πίτας ανάμεσα στα παλιά και στα νέα επιχειρηματικά τζάκια των μέσων μαζικής ενημέρωσης που εκείνη την περίοδο είχαν δείξει έντονο ενδιαφέρον να ασχοληθούν. Μάλιστα. Επί της ουσίας δηλαδή, και να κλείσω, η κυβερνητική παρέμβαση υπηρετούσε το ανακάτεμα της τράπουλας για τη δημιουργία νέων συσχετισμών σε επιχειρηματικό επίπεδο προς όφελος. Κύριε Παπαναστάση, ποινικές ευθύνες προέκυψαν. Και κυρίως τη χειραγώγηση του λαού. Και οι παρεμβάσεις αυτές φυσικά δεν είχαν καμιά σχέση ούτε με την αναβάθμιση της ενημέρωσης και την απεξάρτησή της από τον έλεγχο οικονομικών συμφερόντων. Μια γρήγορη απάντηση. Ποινικές ευθύνες προέκυψαν. Σας είπα και προηγουμένως ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα ουσιαστικά πήρε την θέση να ασκηθεί ποινική δίωξη για παράβαση καθήκοντος κατά συρροή και εξακολούθηση όσον δε αφορούσε το αδίκημα της δωροληψίας. Υπήρξε το αίτημα, καταθέσαμε τότε να διαβιβαστούν τα στοιχεία και τα πρακτικά στην εισαγγελία, όπως επίσης και το πόρισμα στις αρμόδιες φορολογικές αρχές και την αρχή καταπολέμησης νομιμοποίησης εξόδων, εσόδων από κλιματικές δραστηριότητες.